πριν φτάσουμε σε εκείνο το στάδιο, μεσολάβησαν πρώτα κάποια άλλα βήματα. Καλημέρα κυρίες και κύριοι. Όπως πολύ καταλάβατε, σήμερα έφτασε επιτέλους η μέρα που περιμένατε εσείς, εγώ και σίγουρα πιο πολύ από όλους ο Δημήτρης, για τον οποίο φτιάχνουμε το ποδήλατο. Και πραγματικά για τη διαδικασία του αψίματος έχω δεχθεί χωρίς υπερβολές άπειρα μηνύματα και σχόλια. Σήμερα λοιπόν θα περάσουμε βήμα προς βήμα από την πιο σωστή, κατά την δική μου άποψη πάντα, διαδικασία βαψίματος. Αυτό λοιπόν ήταν το πριν και η απέτηση του Δημήτρη ήταν το αποτέλεσμα μετά το βάψιμο να είναι σαν να βγήκε μόλις από το εργοστάσιο. Οπότε αυτά είναι τα βήματα που ακολούθησα εγώ για να φτάσω στο αποτέλεσμα που έχω αυτή τη στιγμή μπροστά μου. We wanted to run, we wanted to fall together. Back then our world seemed so clear. We pressed all bright, shimmering lights around us.
take flying into the sky. How many worlds would you cross to use the light that's right in front of you? There is no light on the other side, I say. Look straight ahead and you will see. You will see. How many worlds would you cross to use the light that's right in front of you? There is no light on the other side, I say. Look straight ahead and you will see. Κάπως έτσι τόσο απλά ολοκληρώθηκε και το βάψιμο σε αυτό το ποδήλατο και είμαι βέβαιος ότι θα ικανοποιήσει αρκετά σε μεγάλο βαθμό τον Δημήτρη. Τώρα, μπορεί το βίντεο μέχρι αυτό το σημείο να είναι περίπου 8 λεπτά, αλλά σε πραγματικό χρόνο η όλη διαδικασία διήρξε περίπου μία εβδομάδα. Και όπως είδατε, απευθύνθηκα σε κάποια επαγγελματία για το βάψιμο, διότι αρχικά δεν έχω τον εξοπλισμό για να βάψω ένα ποδήλατο σε τέτοιο επίπεδο, καθώς και τις γνώσεις. Δεν έχω εμπειρία πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι. Και μια παρένθεση, κάτω στην περιγραφή θα έχω το link της σελίδας του Facebook του ανθρώπου που με βοήθησε, όπου όποιος θέλει μπορεί να μπει να τσεκάρει κάποια άλλα έργα που έχει, απίστευτα έργα, σε διάφορα υλικά πέρα από αλουμίνιο, όπως πλαστικό, σίδερο, ακόμα και ανθρακόνημα, χρησιμοποιώντας πέρα από πιστόλι και άλλες τεχνικές όπως η υδροβαφή. Αλλά δεν λέω άλλα, όποιος θέλει μπορεί να τσεκάρει το link στην περιγραφή για να δει τη δουλειά του ή ακόμα και να επικοινωνήσει μαζί του εάν ενδιαφέρεται για κάποιο αντίστοιχο βάψιμο. Επιπλέον είμαι απόλυτα βέβαιος ότι πάρα πολλοί από εσάς αυτή τη στιγμή έχετε μια κοινή απορία. Πώς στήριξε όλη αυτή η διαδικασία? Αρχικά, μόνο τα υλικά, δηλαδή τα χρώματα που εσείς θα χρησιμοποιήσει, τα τρία, βερνίκι, σκληριντής, χαρτοτενίες και όλα τα συναφή, κόστησαν περίπου 40 ευρώ. Και πέρα από αυτό, όπως είδατε, έκανα πάρα πολλά βήματα μόνος μου. Εάν όλη η διαδικασία, όλα τα βήματα μαζί με τα υλικά, συμπεριλαμβανομένου του κόστου των υλικών, ήταν αποκλειστικά από τον επαγγελματία, το κόστος θα ήταν από 150 έως 200 ευρώ. Δηλαδή, παραδίδεις το ποδήλατο στην κατάσταση του πριν, όπως ήταν αυτό το ποδήλατο πριν, και μία εβδομάδα αργότερα το παραλαμβάνεις παντελώς τέλος έτοιμο, ακριβώς όπως είναι αυτό εδώ που έχω αυτή τη στιγμή μπροστά μου. Και είμαι σίγουρος πως πολλοί θα πούνε 200 ευρώ για το βάψιμο, με 200 ευρώ παίρνω ολόκληρο ποδήλατο. Δεν θα πω σε λεπτομέρειες, αναλύοντας το γιατί φτάνω σε αυτό το ποσό. Θέλω να πιστεύω πως με βάση αυτά που είδατε και αυτά που είπα, καταλαβαίνετε το γιατί. Η μόνη απάντηση που μπορώ να δώσω είναι πως πάντα θα υπάρχει η λύση του spray των Simple 5 ευρώ και DIY for the win. Σε κάθε περίπτωση όμως, ελπίζω να βρήκατε αυτό το βίντεο ενδιαφέρον και να έλυσα τυχόν απορίες που μπορεί να είχατε σχετικά με το βάψιμο ενός ποδηλάτου. Ωστόσο, εάν θέλετε ένα πιο αναλυτικό βίντεο για την όλη διαδικασία, αφήστε μου τα στάδια που θέλετε να λύσω από κάτω, γιατί έρχεται και το δικό μου Fireball.
πολύ σύντομα. Αφού λοιπόν περάσαμε και από τη διαδικασία του βαθύματος, αυτό πλαίσιο είναι πανέτοιμο. Και όπως βλέπετε ακριβώς πίσω, είναι πανέτοιμα και όλα τα υπόλοιπα περιφερειακά. Οπότε τα λέμε στο βίντεο της αναμολόγησης. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια.